είχαμε μια πολύ μεγάλη εμφάνιση από την Ελπίδα Ρομάντζη, η οποία αντιμετώπισε την Μαλγκορζέτα Σομπιεράγ, την Πολωνέζα αθλήτρια. Εδώ βλέπουμε την Ρομάντζη. Σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι η Ελληνίδα αθλήτρια κατάφερε να πάρει την πρόκριση με το οριακό 146-143. Αυτό το σκορ η Ελπίδα Ρομάντζη κατάφερε να πάρει μια πρόκριση παρότι τίποτα δεν έδειχνε, κυρίως λόγω της κατάταξης την οποία είχε πάρει στον κατατακτήριο γύρο που έγινε στο γήπεδο της Καλιθέας. Είχε καταταγεί 49η από 55 αθλήτριες, ενώ αντίθετα η Σομπιεράγ είχε πάρει την 16η θέση. Ίσως η Πολωνέζα αθλήτρια να την υποτίμησε, πάντως η Ελπίδα Ρομάντζη με το ταλέντο της, ίσως το θράσος της με την έννοια ότι δεν φοβήθηκε και το όνομα της αντιπάλου της, κατάφερε να κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια. Εδώ βλέπουμε και τον Αλέκο Νασούλα να της δίνει συγχαρητήρια για την πολύ καλή εμφάνιση την οποία πραγματοποίησε. Ένα συγκλονιστικό παιχνίδι. Μετά τα πρώτα τρία βέλη το σκορ ήταν 23-23, 47-44 μετά για την Ρομάντζη, 75-70, 93-92, 119-118 και 146-143. Εδώ είναι και κάποιες από τις βολές οι οποίες δεν πήγαν όπως θα ήθελε η Ελληνίδα αθλήτρια, η οποία όμως έδειξε ότι βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση. Μάλιστα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα σε κλειστό χώρο το 2003 στην Νίμ της Γαλλίας είχε πάρει την 8η θέση στο ατομικό. Εδώ κατάφερε να πάρει την πρόκριση για τις 16, για τις 32 που θα παίξει για τις 16 με την Μόσπινελ την Πολωνέζα. Εδώ πανηγυρίζει την νίκη μαζί με τον προπονητή της. Ήταν κάτι που δεν περίμενα. Σκοπός για μένα ήταν το να το παλέψω όσο μπορώ περισσότερο. Με προβλημάτισε πολύ ο αέρας, ιδίως χθες, γιατί η θέση μου δεν ήταν καθόλου καλή, ούτε έριξα καλά. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Αυτά. Θα λέγαμε ως θεατές ότι οι βολές σου αποθάρρυναν την ανταγωνίστριά σου. Πιστεύω ότι μπορεί, γιατί ίσως να μην το περίμενε. Αν κρίνει από τη χθεσινή μου εμφάνιση, πιστεύω ότι δεν περιμένε κάτι τέτοιο. Έριξα καλά, όλα πήγανε καλά, δόξα τω Θεώ. Αύριο είναι η σειρά των ανδρών. Οι Καλογιαννίδης, Νάνος και Καραγεωργίου θα πέσουν στην μάχη για την πρόκριση στους 32 του τουρνουά. Μια πολύ δύσκολη προσπάθεια για τον Απόστολο Νάνο. Αν αναλογιστούμε ότι στον αγώνα κατάταξης που έγινε στην Καλιθέα είχε καταταγεί στην 57η θέση με σκορ 584, ενώ αντίθετα ο Σέρτιουκ είχε πάρει την 8η με σκορ 661 βαθμούς. Εδώ βλέπουμε τον Απόστολο Νάνο. Θα ξεκινάει με μια βολή στο 8. Ο Βολιώτης Τοξότης, ο οποίος ξεκίνησε αρκετά καλά στην πρώτη σειρά των τριών βελών την οποία έκανε. Είχε δύο βολές στο 8 και μία στο 10, δηλαδή το βέλος πήγε στον μικρότερο κύκλο τον οποίο έχει ο στόχος. Βλέπουμε εδώ αυτή την βολή στο 10 για τον Απόστολο Νάνο. Ένα καλό ξεκίνημα, αλλά ο Σέρντιουκ είναι ένας πολύ καλός αθλητής. Έκανε μια μικρή αντεπίθεση με 8, 9 και 9 στην δεύτερη σειρά των βελών και με πολύ καλή παρουσία στην τρίτη σειρά των βελών, όπου και ένα οχτάρι. Έτσι κατάφερε να είναι συνεχώς μέσα στο παιχνίδι, ωστόσο του είχε στοιχήσει αρκετά αυτή του βολή. Ήταν μια ευκαιρία που δεν την άφησε να περάσει ανεκμετάλλευτη ο Ντένις Μπάκερ, ο Δανός τοξότης, και η διαφορά παρέμενε συνεχώς μεταξύ 5 και 7 βαθμών. 22-27 μετά την πρώτη σειρά των βελών, 48-53 μετά την δεύτερη, 76-82 μετά την τρίτη.
Είχε ανεβεί πάρα πολύ ο Αλέξανδρος Καραγεωργίου, αλλά ήταν σταθερός και ο Μπάγκερ στις βολές του. Ο Μπάγκερ, ο οποίος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Νέας Υόρκης είχε αποκλειστεί από τον πρώτο κιόλας γύρο από τον Γερμανό Αλεξάντερ Φρόεζε. Δεν είχε κάνει κάτι καλό. Ο Δανός, ο οποίος θέλει να πάει πολύ καλύτερα σε αυτό το τουρνουά. Εδώ Καραγεωργίου, ο οποίος πηγαίνει στον προπονητή του, τον Αλέκο Νασούλα, να πάρει κάποιες οδηγίες. Δεν είναι ιδιαίτερα ευχαριστημένος από την προσπάθειά του. Ήταν ενδεικτικό ότι αυτή ήταν και η ψυχολογία του, κυρίως μετά την πρώτη άσχημη βολή. Και όμως έκανε πολλές προσπάθειες, κατάφερε να ανεβάσει την απόδοσή του, να στοχεύσει καλύτερα, να αυτοσυγκεντρωθεί για να μπορέσει να δώσει έναν πολύ καλό αγώνα. Είναι μόλις 17 χρονών ο Καραγεωργίου και έχει βεβαίως μπροστά του όλο το μέλλον για να καταφέρει μεγάλα πράγματα στην τοξοβολία. Η τοξοβολία είναι ένα καθαρά άθλημα αυτοσυγκέντρωσης. Είδαμε τον Αλέξανδρο Καραγεωργίου εδώ ακριβώς ότι αν δεν έχει το επιθυμητό σημείο αυτοσυγκέντρωσης δεν πρόκειται να κάνει βολή. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί όλη τη διάρκεια των 40 δευτερολέπτων που του δίνει ο κανονισμός για να κάνει την βολή του και να πετύχει βέβαια το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτή είναι η προσπάθεια του Καραγεωργίου και εδώ και ο Ντένις Μπάγκερ αυτοσυγκεντρώνεται για να κάνει μια ακόμα καλή βολή. Το τελικό αποτέλεσμα ήταν 163-151 υπέρ του Δανού Ντένις Μπάγκερ, ο οποίος με την εμπειρία του κατάφερε να εκμεταλλευτεί τα όποια λάθη του Αλέξανδρου Καραγεωργίου και να πάρει την πρόκριση για την επόμενη φάση. Έτσι ο Μπάγκερ έκανε σκορ 163-180 έναντι 151-180 του Αλέξανδρου Καραγεωργίου, ο οποίος εδώ πραγματοποιεί την τελευταία του βολή. Ένας αγώνας ο οποίος κρίθηκε σε λεπτομέρειες, έτσι δεν είναι? Πρώτο βέλος, στο πρώτο βέλος. Εκεί μέχρι να βρούμε τη ρύθμιση. Κυρίες και κύριοι, το έφυγε το πρώτο βέλος 6. Βρήκαμε ρύθμιση και μετά πήγαν όλα καλά. Αλλά είχε φύγει ο άλλος ήδη 4 πόντους. Βολή με τη βολή βελτιωνόσουν, όμως το ίδιο συνέβαινε και με τον Δανό, τον αντίπαλό σου. Τελικά πού κρίθηκε, ας πούμε, είπαμε στο πρώτο βέλος. Θα μπορούσε να είναι διαφορετικά τα πράγματα? Ναι, πιστεύω αν η ρύθμιση ήταν κατάλληλη και το πρώτο βέλος πήγαινε μέσα στο κίτρινο, ας πούμε, κόκκινο, θα ήταν διαφορετικά και η ψυχολογία μου και όλα. Το ημέρος των αγώνων σήμερα. Πολλά μεγάλα ονόματα της παγκόσμιας τοξοβολίας έχουν έρθει εδώ στην Αθήνα, στο Καλιμάρμαρο, για να τεστάρουν τις δυνάμεις τους εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004. Στο Σίδνεϊ το 2000 το χρυσό μετάλλιο είχε κατακτήσει ο Σάιμον Φερουέδερ από την Αυστραλία, το ασημένιο Βίκτορ Γουέντερλε από τις ΗΠΑ και το χάλκινο ο Βίτσε Βαν Άλτεν, ο Ολλανδός, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι και στο νούμερο 1 της παγκόσμιας κατάταξης. Για την ελληνική τοξοβολία, οι άνδρες σε αυτό το τουρνά δεν καταφέραν να πάρουν κάποια πρόκριση στην επόμενη φάση. Τρίτος κατά σειρά αγωνίστηκε ο Γιώργος Καλογιαννίδης απέναντι στον Ιταλό τον Γκαλιάτζο. Εδώ βλέπουμε τον Καλογιαννίδη να μην είναι ιδιαίτερα ευχαριστημένος και πραγματικά είχε ένα ξεκίνημα το οποίο δεν ήταν ιδιαίτερα καλό. Το πρώτο του βέλος
πήγε στο 6 πάνω στον στόχο, όπως και το 5ο πήγε στο 5. Δύο βολές οι οποίες τον έφεραν πάρα πολύ πίσω. Ο 21χρονος Καλογιαννίδης, τον οποίο βλέπουμε εδώ να κάνει τις βολές του, κατάφερε όμως στην πορεία να αντιστρέψει κάπως τα πράγματα, να πιέσει λίγο τον Ιταλό, με στόχο βέβαια να του πάρει την πρόκριση. Ο Ιταλός, ο οποίος είναι ένας από τους έμπειρους αθλητές και βεβαίως προέρχεται από μια πολύ μεγάλη σχολή, την Ιταλική, που στην τοξοβολία έχει κατακτήσει πολλές διακρίσεις. Ο Καλογιαννίδης, μετά τις δύο πρώτες σειρές βελών, δηλαδή μετά από 6 βολές, ήταν πίσω στο σκορ με 44-50. Βασικό ρόλο έπαιξαν, όπως είπαμε, η πρώτη του βολή που πήγε στο 6 και η πέμπτη που πήγε στο 5. Το βλέπουμε εδώ να μην είναι βέβαια ιδιαίτερα ευχαριστημένος μετά από αυτή την εξέλιξη και να ρυθμίζει βεβαίως τα σκοπευτικά. Βλέπουμε εδώ τον πίνακα των αποτελεσμάτων. Αυτή η ρύθμιση φαίνεται τον έκανε πιο δυνατό, πιο εύστοχο, αφού από εκείνο το σημείο και μετά έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, έδωσε έναν πολύ καλό αγώνα. Στην τρίτη σειρά των βελών είχε 2 εννιάρια και 1 οχτάρι, αλλά το κακό για την ελληνική τοξοβολία, για τον Έλληνα αθλητή, ήταν ότι ο Γκαλιάτσο ήταν ιδιαίτερα σταθερός στις βολές του, αν και μετά την τρίτη σειρά των βελών ο Καλογιαννίδης πλησίασε στους 3 πόντους, 70-73. Εδώ ο Καλογιαννίδης, ο οποίος έκανε άλλη μια βολή στο 8. Σίγουρα δεν είναι ικανοποιημένος, κυρίως λόγω του άσχημου ξεκινήματος του. Εδώ βλέπουμε τον Γιώργο Καλογιαννίδη μαζί με τον Γκαλιάτσο, με τον Έλληνα αθλητή να κάνει την βολή του στο 9. Η καλύτερη σειρά που είχε ο Γιώργος Καλογιαννίδης ήταν τελευταία, όπου οι 3 τελευταίες βολές πήγαν στο 9 2 φορές και μια φορά στο 10. Έτσι τελικό αποτέλεσμα 148-158 για τον Γκαλιάτσο. Γιώργο, θέλω να μου πεις κατά πόσο μπορεί να επηρεάσει μια κακή πρώτη βολή τον υπόλοιπο αγώνα. Κοιτάξτε να δείτε, η πρώτη βολή ήταν πράγματι πολύ άσχημη, αλλά στη συνέχεια προσπάθησα να τη βελτιώσω. Έπαιξα λίγο με τα σκοπευτικά και επηρέασε πάρα πολύ τον αγώνα, γιατί με πήρε μεγάλη διαφορά εκεί. Και μετά προσπάθησα όσο το δυνατόν παραπάνω. Αυτό που έγινε δεν μπορούσα να το καλύψω μετά. Από εδώ και πέρα, τι έχει το πρόγραμμα της προπόνησης και των αγώνων συνέχεια ενώπιση και των Ολυμπιακών του χρόνου? Από εδώ και πέρα έχει τελειώσει η χρονιά για μας. Έχουμε κάποιους αγώνες εδώ στο εσωτερικό στην Ελλάδα. Και μετά βλέπουμε από το Μάρτιο και μετά. Έχουμε μόνο προπόνηση, τίποτε άλλο. Γιώργο, ποιες είναι οι εντυπώσεις σου από το γήπεδο εδώ, το Παναθηναϊκό Στάδιο, που του χρόνου θα διεξαχθούν οι Ολυμπιακοί αγώνες? Είναι από τα καλύτερα γήπεδα στον κόσμο, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί τώρα το Παναθηναϊκό Στάδιο. Μεγάλος αριθμός εθελοντών και είναι πράγματι εντυπωσιακό.
γιατί δεν έχουμε δει σε καμία άλλη διοργάνωση στο εξωτερικό τέτοια οργάνωση. Το άθλημα της οξοβολίας χρειάζεται ησυχία για να αυτοσυγκεντρωθείτε. Κατά πόσο όμως ένα γεμάτο γήπεδο παίζει ρόλο και στην ψυχολογία τη δικιά σας, αλλά και των αντιπάλων σας όταν παίζετε στην έδρα σας? Πιστεύω ότι αν είσαι συγκεντρωμένο σε ένα γεμάτο ή ένα άδειο γήπεδο είναι το ίδιο. Εντάξει, τώρα ίσως σε κάποια άλλα αθλήματα παίζει μεγάλο ρόλο, αλλά στην οξοβολία είναι, πιστεύω για μένα είναι το ίδιο. Αύριο είναι και πάλι η σειρά των γυναικών, όπου η Ευαγγελία Ψάρα με αντίπαλο την Σαριαλτίν από την Τουρκία και η Ελπίδα Ρομάνζη με αντίπαλο την Μόσπενκ από την Πολωνία θα δώσουν τον αγώνα τους για πρόκριση στις 16 καλύτερες τοξότριες του τουρνουά. Της αισθητής μείωσης του ανέμου στο Καλιμάρμαρο Παναθηναϊκό στάδιο, και αυτό το επεσήμαναν Έλληνες αθλητές και προπονητές. Πριν περάσουμε όμως στην εικόνα και στο ρεπορτάζ από το Sport Event στο Παναθηναϊκό στάδιο, να καλωσορίσουμε στο στούντιο του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης τον εθνικό προπονητή της τοξοβολίας, τον κύριο Θωμά Λιάπη, και να τον συγχαρούμε για την γενικά καλή ελληνική παρουσία στο διεθνές τουρνουά και να τον καλωσορίσουμε ταυτόχρονα. Γεια σας, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα στους τηλεθεατές για το άθλημα της τοξοβολίας και για την πορεία των Ελλήνων αθλητών. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας. Ήθελα να σας ρωτήσω αν είστε ευχαριστημένος γενικά από το επίπεδο αυτού του διεθνούς τουρνουά, αν οι συνθήκες στο Παναθηναϊκό στάδιο είναι αυτές που διευκολύνουν τους αθλητές και εσάς τους τεχνικούς να κάνετε τη δουλειά σας, και το βασικότερο, εάν είναι ένα πραγματικό test event ενόψει των Ολυμπιακών Αγώνων. Ευχαριστημένος από την πορεία των αθλητών είμαι. Ελπίζω όμως πως στις επόμενες διοργανώσεις, κορυφώνοντας την απόδοσή μας στην Ολυμπιάδα του 2004, πως οι επιδόσεις μας θα είναι πολύ μεγαλύτερες. Ελπίζουμε σε μετάλλια. Ο χώρος είναι... Στους Ολυμπιακούς Αγώνες ελπίζετε σε μετάλλια? Πράγματι, όπως αναφέρατε και πριν, η Ευαγγελία Ψάρα είναι τρίτη στην παγκόσμια κατάταξη. Βλέπουμε ότι οι Έλληνες αθλητές φτάνουν πάρα πολύ κοντά στο να κερδίσουν κάποιον αγώνα. Είναι στις λεπτομέρειες αυτές που μπορεί να έχουμε χάσει. Πιστεύω ότι θα βελτιωθούμε μέσα σε αυτό το χρόνο, υπάρχει χρονικό περιθώριο και θα έχουμε την απόδοση την οποία εμείς θέλουμε. Στη γυναικεία τοξοβολία μάλλον είμαστε καλύτεροι. Εκτός από την Ψάρα είναι και η Ρομάντζη, η οποία τα πήγε καλά. Πέρασε στις 32 και σήμερα από λεπτομέρειες έχασε, θα μπορούσε να κερδίσει. Ναι, πράγματι η ομάδα των γυναικών είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, δεμένη ομάδα, δουλεύει αρκετό καιρό μαζί. Με τον προπονητή στη Βόρεια Ελλάδα, τον Αλέξανδρο τον Νασούλα, και πιστεύουμε ότι δυνατά αποτελέσματα μπορεί να φέρει, όπως έχει δείξει και στο παρελθόν και στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα και στα Grand Prix που είχαν ακολουθήσει, και πιστεύουμε όχι μόνο στις ατομικές επιδόσεις αλλά και στις ομαδικές. Έχουμε και τις ομαδικές, βεβαίως, και τα ομαδικά αθλήματα, τα οποία θα τα δούμε σε λίγο. Να πάμε όμως τώρα στο Καλιμάρμαρο Παναθηναϊκό στάδιο να δούμε τι έγινε σήμερα εκεί. Το τουρνουά της τοξοβολίας διανύει την τρίτη μέρα του. Το sport event που γίνεται στο Καλιμάρμαρο Παναθηναϊκό στάδιο μέχρι στιγμής εξελίσσεται άψογα τόσο στον οργανωτικό τομέα όσο και στον αγωνιστικό. Οι αθλητές και οι αθλήτριες έχουν τη δυνατότητα να αγωνιστούν στον Στίβο, όπου σε έναν χρόνο από τώρα, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 που θα γίνουν στην Αθήνα, θα δώσουν την μεγάλη τους μάχη για το ανώτερο μετάλλιο που μπορούν να πάρουν. Το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο ή μια πολύ καλή θέση σε Ολυμπιακούς Αγώνες, που είναι και η κορυφαία διοργάνωση της τοξοβολίας, αλλά βεβαίως και όλου του αθλητισμού. Στο ατομικό των γυναικών που έγινε το πρωί, η Ευαγγελία Ψάρα αντιμετώπισε την Μπάρτ Σαριατλίν για την πρόκρισή της στις 16 κορυφαίες αθλήτριες του διεθνούς τουρνουά. Εδώ είναι η Ελληνίδα πρωταθλήτρια, νούμερο 3 στην παγκόσμια κατάταξη. Η Σαριαλτίν, η Τουρκάλα, είναι στο νούμερο 8. Καταλαβαίνουμε από αυτό το γεγονός ότι θα ήταν μια αμφίροπη μονομαχία των δύο αθλητριών, με την Ψάρα να ξεκινάει τις βολές της αρκετά καλά και σταθερά. Η πρώτη βολή της βρήκε στο 8 και οι άλλες δύο στο 9. Στον γύρο κατάταξης, στον προκριματικό που έγινε στην Καλιθέα, μια μέρα
πριν να ανοίξει ουσιαστικά τις πύλες του Παναθηναϊκό στάδιο για να υποδειχθεί τις αθλήτριες και τους αθλητές. Η Ευαγγελία Ψάρα είχε πάρει την 15η θέση με 611 βαθμούς, ενώ η Σαριαλτίν την 18η με 609. Βλέπουμε πόσο μικρή ήταν η διαφορά και αυτό βεβαίως προδιέθεται για μια αμφίροπη αναμέτρηση. Στον πρώτο γύρο η Ευαγγελία Ψάρα νίκησε την Μπασαναουή από την Αίγυπτο με 136-129. Βλέπουμε το σκορ δεν ήταν ιδιαίτερα υψηλό. Οι δυνατοί άνεμοι που επικράτησαν την πρώτη μέρα επηρέασαν και τις επιδόσεις των αθλητριών. Η άπνοια όμως και η πολύ καλή συνθήκη καιρού που υπήρχε σήμερα βοήθησε και την Ευαγγελία Ψάρα αλλά και τις υπόλοιπες αθλήτριες να κάνουν καλύτερες επιδόσεις. Εδώ βλέπουμε την Σαριαλτίν, η οποία έδωσε και αυτή έναν πολύ καλό αγώνα. Μετά την πρώτη σειρά των βελών, η Ευαγγελία Ψάρα είχε πάρει μια διαφορά 3 πόντων, 26-23. Διατήρησε μια σταθερή πορεία η Ελληνίδα πρωταθλήτρια και στην δεύτερη σειρά των βελών, όπου είχε 2 βέλη της στο 9 και 1 στο 7. Αυτή ήταν και η χαμηλότερη της βολή από τις 18 προσπάθειες τις οποίες έκανε. Ωστόσο κατάφερε να αυξήσει τη διαφορά κατά 1 πόντο και να λήξει μετά τη δεύτερη σειρά βελών το αποτέλεσμα στο 51-47. Η τοξοβολία, όπως διεξάγεται, είναι ένα πολύ συναρπαστικό άθλημα και για έναν επιπλέον λόγο οι αθλητές και οι αθλήτριες συναγωνίζονται σε αγώνες νοκάουτ ένας εναντίον ενός ή μία εναντίον μίας. Έτσι έχουμε μια καταμέτωπο μονομαχία. Όποια από τις δύο αθλήτριες είναι καλύτερη και μερικές φορές και τυχερότερη θα προκριθεί στον επόμενο γύρο. Οι αθλήτριες έχουν 6 σειρές βελών που ρίχνουν από 3 κάθε σειρά και για κάθε βέλους έχουν χρόνο στη διάθεσή τους 40 δευτερολέπτων για να κάνουν τη βολή τους. Τα 40 δευτερόλεπτα δίνονται γιατί η τοξοβολία είναι ένα άθλημα με μεγάλη αυτοσυγκέντρωση και βεβαίως επειδή γίνεται και σε ανοιχτό χώρο πρέπει να υπολογιστεί ο άνεμος και οι κατάλληλες καιρικές συνθήκες οι οποίες επικρατούν ώστε να υπολογίσουν οι αθλήτριες το στόχο τους. Εδώ η Ευαγγελία Ψάρα, η οποία όπως είπαμε ήταν αρκετά σταθερή στις βολές της, άρχισε να βρίσκει τον εαυτό της αν και φάνηκε και σήμερα λίγο σφιγμένη. Είναι μια αθλήτρια με πολύ μεγάλες δυνατότητες και με πολύ καλές προοπτικές διάκρισης και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ας μην ξεχνάμε ότι η Θεσσαλονικιά πρωταθλήτρια ήταν η πρώτη η οποία συμμετείχε σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι και η μοναδική μέχρι στιγμής αθλήτρια που συμμετείχε σε Ολυμπιακούς Αγώνες το 2000 στο Σίδνεϊ, όταν πήρε την 41η θέση στο ατομικό των γυναικών. 41η θέση από 64 αθλήτριες. Το 2003 πάντως φαίνεται ότι είναι η χρονιά της, αφού στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Γαλλίας, που έγινε στη Νίμ, πήρε την 3η θέση στο ατομικό, μια πολύ μεγάλη διάκριση για την ελληνική τοξοβολία, ενώ πήγε πάρα πολύ καλά και σε Grand Prix στην Κροατία, στο Πόρετς, πήρε την 2η θέση και στην Ατάλια στην Τουρκία πήρε επίσης την 2η θέση. Στην 4η σειρά βελών η Ευαγγελία Ψάρα, αν και έριξε τις 2 πρώτες της βολές στο 8, η τρίτη έπιασε το άριστα, πήγε στο 10, πήγε στον μικρότερο εσωτερικό κύκλο διαμέτρου 12 εκατοστών, έτσι βαθμολογήθηκε με 10. Συνολικά πήρε 3 δεκάρια στις
18 βολές και έδειξε ότι σιγά σιγά βρίσκει τον καλό της εαυτό και ανεβάζει το σκορ της. Μετά την τέταρτη σειρά βελών είχε πάρει μια διαφορά 3 πόντων, 103-100, και τελικά κατάφερε να πάρει την νίκη με 157-151. Η Ψάρα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Νέας Υόρκης, που έγινε νωρίτερα το καλοκαίρι, είχε αποκλείσει στον πρώτο γύρο την Πιπίλοβα από το Καζακστάν, αλλά στο δεύτερο γύρο αποκλείστηκε από την Ξου, την Κινέζα. Η Σαριαλτίν, που είχε συμμετείχει και αυτή στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Νέας Υόρκης, αποκλείστηκε στον πρώτο γύρο από την Πάρκερ, από την Μεγάλη Βρετανία. Έτσι, με το 157-151 η Ευαγγελία Ψάρα προκρίθηκε στην επόμενη φάση, 16, όπου θα παίξει με την Κουό, την Κινέζα. Πώς ήταν με την Τουρκάλα, δυσκολεύτηκες λίγο στην αρχή, τώρα στη συνέχεια βρήκες το ρυθμό σου? Δεν δυσκολεύτηκα με την Τουρκάλα και είμαστε στο ίδιο επίπεδο αθλήτριες, δηλαδή τα νούμερά μας είναι πολύ κοντά, οπότε το παιχνίδι ήταν 50-50. Απλά δυσκολεύτηκα με τον εαυτό μου περισσότερο, σφίχτηκα αρκετά. Χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος όμως, ο καιρός ήταν θαυμάσιος σήμερα, δεν είχε αέρα. Αυτό το ελάχιστο δηλαδή δεν επηρεάζει όπως το προχθεσινό. Δεν πειράζει, τελείωσαν όλα καλά, οπότε το ξεχνάμε και πάμε στα επόμενα. Επόμενο αντίπαλος είναι η Κινέζα Εγκούο. Μεγάλο όνομα, θέλω να μου πεις τι πρέπει να περιμένουμε από σένα και πρέπει να προσέξεις την αντίπαλό σου. Πρέπει να προσέξω σε μένα, καταρχήν, γιατί εγώ είμαι που είμαι σφιγμένη σε αυτούς τους αγώνες. Θα προσπαθήσω για το καλύτερο δυνατό, γιατί και αυτό το νούμερο που έκανα τώρα δεν είναι το καλύτερο που μπορώ να κάνω. Θα προσπαθήσω για μένα, τώρα αν η Κινέζα ρίξει καλύτερα από μένα, τι να πω. Θέλω να μου πεις τελικά τι να περιμένουν από σένα όταν χαλαρώσεις, γιατί είπες ότι σφιγμένη, από αυτό το τουρνά, τι μπορούν να περιμένουν από σένα? Τα πάντα. Τα πάντα. Δεν ξέρω τι μπορεί να περιμένει ο καθένας. Εγώ ρίχνω για μένα, πάνω απ' όλα για να αισθάνομαι εγώ καλά και να δώσω σε όλο αυτόν τον κόσμο που έρχεται και που μας βλέπει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα πιστεύω να βγει το καλύτερο. Η δεύτερη αθλήτρια η οποία είχε προκριθεί στις 32 καλύτερες του διεθνούς τουρνουά ήταν η Ελπίδα Ρομάνζη, την οποία βλέπουμε εδώ, η οποία αντιμετώπισε την Μόσπινεκ από την Πολωνία, νούμερο 5 στην παγκόσμια κατάταξη. Η αποστολή της Ρομάνζη ήταν αρκετά δύσκολη απέναντι στην Πολωνέζα, αν και ήξερε πως αγωνιζόταν, αφού στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Νέας Υόρκης η Ρομάνζη είχε αντιμετωπίσει και πάλι την Μόσπινεκ στον πρώτο γύρο σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι που είχε λήξει ισόπαλο 152-152. Η Ελληνίδα αθλήτρια είχε χάσει την πρόκριση για την επόμενη φάση. Έτσι η Μόσπινεκ είχε προκριθεί, όπως στη συνέχεια στον επόμενο γύρο αποκλείστηκε από την Λι, την Κορεάτισσα. Η Ρομάνζη εμφανίστηκε αρκετά αγχωμένη. Χαρακτηριστικό είναι ότι στην πρώτη σειρά βελών 2 από αυτά βρήκαν στο 7 και 1 στο 9. Έτσι η Μόσπινεκ πήρε μια διαφορά 3 πόντων, 26-23. Στη δεύτερη σειρά βελών όμως η Ελπίδα Ρομάνζη, την οποία βλέπουμε εδώ να αυτοσυγκεντρώνεται και να ετοιμάζεται, έκανε την αντεπίθεσή της. Έριξε το τέταρτο βέλος της στο 10, το πέμπτο στο 8 και το έκτο στο 9. Έτσι κατάφερε να φέρει το παιχνίδι στα ίσια, να το ισοφαρίσει δηλαδή στο 50-50. Η Ρομάνζη, η οποία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Κλειστού Χώρου που έγινε το 2003 στη Νίμ της Γαλλίας, είχε πάρει την 8η θέση στο ατομικό, ενώ και πάλι στη Γαλλία, στο Henry, στο Grand Prix που έγινε εκεί, είχε έρθει η τέταρτη στο ομαδικό. Έχει δηλαδή και αυτή κάποιες εμπειρίες αρκετά σημαντικές από διεθνείς αγώνες. Είπαμε ότι συμμετείχε και στο Παγκόσμιο της Νέας Υόρκης, όπου είχε αποκλειστεί από τη Μόσπινεκ.
τα άσχημα για την Ρωμάνιζη ήρθαν στην τρίτη και στην τέταρτη σειρά βελών, εκεί όπου έφερε 5 συνεχόμενα εφτάρια.